Καλημέρα. Λοιπόν, έχω πάρα πολύ άγχος, εντάξει. Η καρδιά μου τρέμει, τα χέρια μου έχουν παγώσει. Αλλά κατά βάθος χαίρομαι που το κάνω αυτό σε εσάς, με εσάς, με αυτή την ωραία παρέα. Εγώ ξεκίνησα να τραυλίζω όταν ήμουνα 4,5-5 χρονών. Η μητέρα μου τραύλιζε, τραυλίζει ακόμα, και ξεκίνησα να τραυλίζω όταν ήμουν μικρούλα. Συνέχισα να τραυλίζω μέχρι έκτη δημοτικού. Και εκεί ξεκινάω να δουλεύω το τραυλισμό μου με λογοθεραπεία και με θεατρικό παιχνίδι. Με βοήθησε πολύ αυτό. Λοιπόν, και περνώντας τα χρόνια, πήγα γυμνάσιο, λύκειο, σκοτεινές εποχές της εφηβείας, ο τραυλισμός πέρασε. Αν δεν πέρασε. Ξαναεμφανίστηκε όταν εγώ ήμουν 28 χρονών. Είχα γίνει ήδη ηθοποιός και ανεβαίνω στη σκηνή για πρώτη φορά. Και εμφανίζεται ο απόλυτος εφιάλτης. Ξεκινάω να τραυλίζω και τραυλίζω για πάρα πολύ καιρό και δεν το πιστεύω. Ξανά, ο τραυλισμός εδώ πάλι, ξανά. Έπεσα πάνω του με απόλυτη λύσα. Δηλαδή, με απόλυτη λύσα. Κάθε πρωί σηκωνόμουν, άρθρωνα τις λέξεις καθαρά, το σαγόνι μου έπρεπε να πει τις λέξεις γρήγορα, απαιτητικά. Απόλυτη αποτυχία. Το βαγόβουνο μεγάλωνε και τα συναισθήματά μου ήταν ακόμα πιο πολλά και ακόμα πιο οδυνηρά και ακόμα πιο σκοτεινά, μέχρι που τελικά είπα εντάξει, πρέπει να ζητήσω βοήθεια. Ήμουν πολύ εγωίστρια και είμαι ακόμα. Φτάνω στον λογοθεραπευτή. Σχεδόν τον εκλιπαρώ, σε παρακαλώ, σώσε με. Έχω αυτό το δαίμονα, ας πούμε, και σώσε με. Εντάξει. Περνάνε συνεδρίες και ουσιαστικά αυτό που κατάλαβα είναι ότι αυτό που το είχα απέναντι και το βάρουσα στο κεφάλι, όσο δεν πήγαινε, τελικά μπορεί να μην είναι και τόσο βλαβερό. Τελικά μπορεί να είναι και δικό μου πράγμα. Δικό μου σώμα, δική μου αναπνοή, δικός μου τρόπος, δικός μου, όλο δικός μου, ταυτότητα. Μπορεί τελικά αυτό να είναι και καλό. Ξέρω εγώ, μπορεί. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Το θέμα είναι ότι εγώ κατάλαβα πώς επιλέγω το τι θα κάνω, το πώς θα μιλήσω, το πώς θα οργανώσω την επικοινωνία μου, είτε θα την οργανώσω εγώ. Και ξεκίνησα να αλλάζω κάπως τη σκακέρα. Ξεκίνησα να καταλαβαίνω ότι αυτό είναι το πιο ειλικρινές μου κομμάτι. Όποιος το απορρίπτει πρέπει να δουλέψει για τον εαυτό του. Ότι μπορεί να δει ότι από εκεί μέσα έχει και άλλα πράγματα, πέρα από το πρόβλημα το ίδιο. Ότι, έχουμε τραυλισμό, αλλά ο φακός μπορεί να γυρίσει και σε άλλα. Να μαγαλώσει, να μικρύνει, να παίξει, να ξαναγυρίσει εκεί. Τέλος πάντων, αυτό το πράγμα είναι δικό μου. Είμαι εγώ. Είμαι η Ειρήνη και είμαι εγώ. Και αυτό κατάλαβα, ότι πρέπει να το χωνέψω, να το κάνω εντελώς εγώ. Είναι το πιο δικό μου δικαίωμα. Αυτό. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Καλημέρα. Και μετά το χειμώνα, τι να πω εγώ, και να πω έστειλα τώρα ένα μήνυμα στη γυναίκα μου, λέω, λίγο θα αρχίσω, είμαι στην κύριο θα μιλήσω. Μου λέει, γιατί? Του λέω, γιατί είναι του τραυλισμού. Μου λέει, σε παρακαλώ πολύ, μην το κάνεις, μην θα σου αποκαρδιώσεις. Οπότε είναι ένα θέμα που δεν είναι στην ζωή μας. Τώρα πέρα την πλάκα, εγώ τη ζωή μου την έχω διαχωρίσει σε μη φύτα και μη φύτα. Προφούλα και μετά φούλα. Μάλιστα τώρα όταν έκανα στα το μεταπτυχιακό μου, είμαι χιλιομηχανικός, έπρεπε να κάνω μια παρουσίαση στο τέλος. Ήταν πάρα όλη η ομάδα και να πάμε σε εκείνο το πόντιο να κάνω την παρουσίαση. Ήταν τα λεπτά που τα θυμάμαι με μαύρη μνήμη. Μάλλον δεν ήταν έπνεα, πρέπει να πήγα μόνο μια αναπνοή, ίδρωνα, πρέπει να είχα πάνω από 300 παλμούς. Εν τέλει, είπα, έφυγα. Πάω στο στρατό, τέλεια χαλιά.
Γυρίζω Αθήνα, κάνω την πρώτη μου δουλειά και κάπου εκεί πέρα λέω: παιδιά, κάτι πρέπει να γίνει. Εντάξει, δικό μου είναι, όπως είπε και η Δήμητρα, σωστό. Αλλά, αλλά οι άλλοι το βλέπουν λίγο διαφορετικά. Πολύ τώρα στη δουλειά, με συναδέλφους, προσταμένους, φυσκαμένους, πελάτες, συνεργάτες, αυτό λίγο βαραίνει και γίνεται πιο χοντρό. Πάω να κάνω τη θεραπεία και από εκεί προς το δημοτικό, στο Ινέργο, στο Λύκειο, ακόμα και στο Πανεπιστήμιο, δεν έλεγα ότι αποκλείεται ό,τι και να είναι σε αυτόν τον κόσμο να κάνω μια παρουσίαση. Δεν το έκανα σαν κόκκινη γραμμή που είναι και τη μόδα. Τέλος πάντων, και αυτή η κόκκινη γραμμή έπεσε όπως κάνει τις κόκκινες γραμμές και τώρα είμαι έχω την ευκαιρία, έχω την διάθεση εκεί που δουλεύω, σε μια μεγάλη βιομηχανία, να κάνω παρουσιάσεις συνεχώς στο εργοστάσιο, σε ξένους φορείς, σε εξωτερικούς συνεργάτες, χωρίς να έχω πρόβλημα. Τι εννοώ δεν έχω πρόβλημα, θα τραβήσω. Αυτό πλέον είναι, θα το πάρω μαζί μου στο τάφο μου. Απλά έχω εργαλεία να το διαχειριστώ. Έχω εργαλεία το κάτω μέσα του παγόβουνου να μην με σκοτώνει πια, απλώς λίγο να μην παράει. Και έχω και εργαλεία να μπορώ να φέρομαι καλύτερος ομιλητής. Οπότε ναι, υπάρχει προοδική, υπάρχει μέλλον, υπάρχει θεραπεία στον οργανισμό και όσοι νομίζω ότι το έχουν ανάγκη, δεν είναι εύκολο για όλους, όσοι νομίζουν ότι το έχουν ανάγκη, δική μου συμβουλή να το κάνουμε. Ευχαριστώ πολύ. Έχουμε 10 λεπτά για ερωτήσεις. Όποιος θέλει μπορεί να ρωτήσει. Το θέλω να ρωτήσω αν η γονιμικότητα είναι και η μητέρα, ήταν και η μητέρα, ή αν ήταν και μιμητρισμός, επειδή άφηγε η μητέρα στο σπίτι. Αυτό δεν το ξέρω, γιατί ουσιαστικά εγώ έμαθα μέσα από αυτή την αγκαλιά και έπρεπε να το δω από εκεί και πέρα. Δεν με ενδιαφέρε αν το έχω κληρονομικό ή αν το απέκτησα μετά. Το θέμα είναι ότι το είχα και έπρεπε να το δουλέψω. Δεν ξέρω επιστημονικά τι γίνεται. Δεν ξέρω αν μπορεί συνεργάτη να Θα το απαντήσω με μια πρόταση, δεν κολλάει ο πρώτος. Να σας χαρώ και τους δύο, μου κάνει φοβερή εντύπωση όταν σας άκουσα, δεν θα πίστευα με τίποτα ότι τραυλίζετε. Και αναρωτιέμαι αν είναι θέμα αποτελεσματικότητας της θεραπείας, δηλαδή εσείς μας είπατε ότι είχατε τραβήσει και στο παρελθόν. Μετά εμφανίστηκε. Τώρα πόσος είναι ο χρόνος, το χρονικό διάστημα που δεν τραυλίζετε ή απλά... Ακόμα, συγχαρητήρια, το κρίνετε, είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτό που θέλω να ρωτήσω, εδώ είμαι η μαμά, είμαι εκπαιδευτικός και είμαι η μαμά παιδί που τραυλίζει. 2 σε 1. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω και τους δύο, που είναι πάρα πολύ σημαντικό νομίζω, είναι αυτό που σας βοήθησε. Είναι αυτό που είστε εσείς να ξεπεράσετε και να είστε τόσο δυναμικοί και τόσο αισιόδοξοι με αυτό που. Με τον τραυλισμό. Δηλαδή είναι αυτό που είναι. Είστε φτιαγμένοι έτσι για αυτό που ήσουν. Αυτό, δηλαδή ο χαρακτήρας σου βοήθησε το στοιχείο αυτό και στον άλλο κύριο. Δηλαδή, αν αυτό είναι πολύ σημαντικό για να αντιμετωπίσεις. Θέλει άπειρη δουλειά. Θέλει άπειρη δουλειά, θέλει... εγώ προσωπικά πιστεύω ότι τα έχω όλα στο χαρακτήρα μου, και δυναμία και έλλειψη αυτοπεποίθησης και δύναμη και αυτοπεποίθηση. Τα έχω όλα. Νιώθω πως έχω διάφορα κομμάτια τα οποία πρέπει να βρω τρόπο να τα ενεργοποιήσω, να οργανώσω μια στρατηγική έτσι ώστε να είμαι καλά εγώ. Καταρχήν και μετά αν τράβηξα. Δηλαδή δεν νιώθω ότι υπάρχει περίπτωση να πει κανένας «Α, αυτό παιδί πάντα ήταν έτσι δυναμικό και θα τα καταφέρει», ας πούμε. Όχι. Είναι ότι αυτό είναι αποτέλεσμα και είναι μια ανοιχτή περιοχή που συνεχώς δουλεύετε και δουλεύετε και δουλεύετε και δουλεύετε. Δεν είναι προτραυλισμού και μετατραυλισμού και επειδή έχει ένα χαρακτήρα α ή β, λύνεται ή δεν λύνεται. Δεν είναι άσπρο μαύρο τα πράγματα. Αυτό νιώθω. Δεν ξέρω αν σας απάντησα.
Και η κυρία Να συμπληρώσω και εγώ κάτι, ότι το να ξεπεράσεις τη διαταραχή του λόγου δεν έχει να κάνει με τον χαρακτήρα. Ίσα-ίσα η διαταραχή είναι που μερικές φορές διαμορφώνει τον χαρακτήρα που έχουμε. Μιλώντας σε προσωπικό επίπεδο, είμαι το πιο ανασφαλές άτομο, ακόμα και τώρα. Είχα όμως θέληση. Εμένα αυτό έπαιξε ρόλο. Να σας κάνω μια πληροφορία να ρωτήσω. Πέρα από αυτό το είδος της θεραπείας, δηλαδή το να ασχολούμαστε με τον εαυτό μας, με το εγώ μας, με την πέραση της αυτοπεποίθησης και το να κοιταζόμαστε το καθρέφτη και να ξέρουμε ποιοι είμαστε. Και αυτό να το δουλεύουμε. Έχουν γίνει έρευνες για νευροβιολογικές μελέτες του φαινομένου ή ας πούμε αν φταίει το πώς ακούμε ή το πώς εκπνέουμε, το πώς διαχειριζόμαστε δηλαδή τον αέρα σε σχέση με την εκροή του λόγου. Υπάρχουν άπειρες μελέτες. Δεν υπάρχει κομμάτι που σχετίζεται με τη στιγμή του τραυματισμού που δεν έχει διερευνηθεί, τουλάχιστον τα περισσότερα. Να πω ότι επειδή πολύ συχνά θεωρείται ή ακούγεται ότι ο τραυματισμός είναι θέμα αναπνοής, δεν είναι. Αν ένας άνθρωπος ο οποίος στις 100 συλλαβές τραυλίζει τις 10, λέει άλλες 90 χωρίς να τραυλίζει και εκεί δεν υπάρχει κανένα θέμα αναπνοής. Εάν εγώ κόλλησα και δεν έχω αέρα επειδή κόλλησα και δεν μπορούσα να ξεκολλήσω. Δεν είναι ότι το διάφραγμά μου κάτι έκανε και κόλλησα. Δεν υπάρχει πρόβλημα αναπνοής στον τραυματισμό, ούτε η διαχείριση της αναπνοής σε διαχείριση των συμπτωμάτων. Για τα υπόλοιπα κομμάτια της νευροφυσιολογίας που είπατε, κάντε λίγο υπομονή μέχρι μετά το διάλειμμα που θα μιλήσουμε για αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό και κάτι που σε εμπόδισε να κάνουμε κάτι σε ακαδημαϊκή, χωρίς να δηλαδή στις σπουδές και τα λοιπά, να βάλουμε κάποιους στόχους για το τι θέλει να κάνει. Αυτό πάει στον όφη και η αυτοπεποίθησή τους σε κάποιους τομείς να μπορέσουν να προχωρήσουν. Πώς δουλεύει τώρα αυτό το κομμάτι δηλαδή? Εσείς τι νομίζετε? Εγώ νομίζω ναι, εντάξει, αλλά αυτό έχει σημασία οικογένεια. Έχει σημασία κάποιος που δεν κάνει θεραπεία δηλαδή, δεν πηγαίνει σε λογοθεραπευτή. Πώς μπορεί να το δουλεύει αυτό με το σχολείο και τα λοιπά? Πώς και ρωτάω. Εσείς τι νομίζετε? Ότι μιλάστηκαν άλλοι το οποίος δεν την προχωρήσανε, αλλά το οποίο δεν ήταν πίσω, δεν το θεωρήσανε πρόβλημα, το ήταν θετικά. Ποιος έχει τις απαντήσεις? Απαντήσατε στην ερώτησή σας? Ας απαντήσουν και τα πρόσωπα που τραυλίζουν, αλλά είδατε ποιος έχει τις απαντήσεις. Σε ένα μεγάλο βαθμό τις έχουμε εμείς οι ίδιοι. Δεν ξέρω αν η κυρία Κουπαρούλη ή ο κύριος Πατάς την απαντήσεις. Ναι. Θα έλεγα ότι η θεραπεία είναι μετά τις σπουδές. Αλλά κατά τη διάρκεια των σπουδών και στη δουλειά πριν τη θεραπεία υπήρχαν δυσκολίες. Δηλαδή αποφυγή ομιλιών, αποφυγή παρουσιάσεων, αποφυγή τηλεφώνων, αποφυγή ασυρμάτων που στη βιομηχανία είναι πολύ σημαντικό. Αυτό εκεί υπήρχαν. Μετά τη θεραπεία είναι σαν να πας σε ένα πόλεμο και έχεις μια φαρέτρα με όπλα. Το τέλος, το συγκούριση, το. Αλλά η θεραπεία σε πόλεις, δηλαδή πριν υπήρχε αποφυγή. Υπήρχε, αλλά σε μένα προσωπικά ήταν σε ένα μικρό βαθμό. Δηλαδή, ξέρω, έχω γνωστούς που αυτό τους αρέσει για να σπουδάσουν ή να κάνουν κάτι άλλο. Δηλαδή, είναι αυτό που λένε και οι ιδιοσυγκρασίες που δεν με φαινάρισε πάρα πολύ.